Πίσω από μια καθαρή πόλη υπάρχουν άνθρωποι. Άνθρωποι που ξεκινούν τη δουλειά τους από νωρίς, όταν η πόλη ακόμα κοιμάται, κάτω από τον καυτό ήλιο, τη βροχή, το κρύο ή το δυνατό αέρα. Εργάτες καθαριότητας που καθημερινά κάνουν μια δύσκολη, επίπονη και πολλές φορές αόρατη δουλειά. Σκέψου το. Φορτία βαριά, κάδοι που σηκώνονται με κόπο, χιλιόμετρα περπάτημα σε κάθε γειτονιά. Και πολλές φορές το μόνο που ακούνε είναι παράπονα. Γιατί δεν καθαρίστηκε εκεί, γιατί άργησαν. Όμως κάθε εργαζόμενος έχει συγκεκριμένα καθήκοντα, περιορισμένο χρόνο και τεράστιες δυσκολίες να αντιμετωπίσει. Η καθαριότητα μιας πόλης δεν είναι μόνο ευθύνη των εργαζομένων, είναι ευθύνη όλων μας. Είναι ο πολιτισμός μας. Ας προσέξουμε πού πετάμε τα σκουπίδια μας. Ας διευκολύνουμε το έργο τους, γιατί πίσω από κάθε καθαρό δρόμο υπάρχει ένας άνθρωπος που κουράστηκε, μόχθησε και ίδρωσε για να τον κρατήσει καθαρό. Ας τους κοιτάξουμε στα μάτια. Ας τους σεβαστούμε. Ας τους πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ.